Συγχαρητήρια. Μη σταματάτε γάμο το, μη σταματάτε. Βρε πέσε και μη μιλάς. Για τη βούλα ρε γαμώτο. Συγχαρητήρια. Μπράβο ρε Γιώργο, μπράβο ρε Γιώργο. Αμάντια με τις πτώσεις σας. Μπορείτε, μην πέσει μπάλα κάτω. Ναι, ναι, ναι. Ωραία, τέλεια. Γρήγορα, γρήγορα. 15, έφτασε κανείς 15. Όχι, δεν έφτασε κανείς 15. Μπράβο, συγχαρητήρια παιδιά, συγχαρητήρια. Ένα χειροκρότημα, ένα χειροκρότημα στα παιδιά από τη Βούλα. Συγχαρητήρια. Και τώρα έφτασε η ώρα να σας ανακοινώσουμε την πρώτη τετράδα του πρωταθλήματος. Είναι η ομάδα της Βούλας. Την απονομή θα την κάνει ο γραμματέας του Αθλητικού Συλλόγου της Βούλας, κ. Νικόλαος Ξανθόπουλος. Λοιπόν, ο κύριος Παπαδάκης Νικόλαος. Ο κύριος Μινάς Μαραγκός. Ο κύριος Ράφτης Γεώργιος, ο οποίος είναι και μαθητής του. Και ο κύριος Εγρέδος Παναγιώτης. Ασφαλώς θα καταλάβατε ότι τα μετάλλια τους τα δίνουν στο δάσκαλό τους, στον Πρίτανη της Ρακέτας. Ένα χειροκρότημα για τον κύριο Ξανθόπουλο.